Εγώ αποφάσισα να ασχοληθώ με την κεραμική το 1983. 30 χρόνια τώρα ασχολούμαι με αυτήν τη δουλειά. Προσπαθούσα, πέρα του ότι ήταν μέσα μου σαν επιθυμία, ότι ήθελα να ασχοληθώ με το συγκεκριμένο, με τη συγκεκριμένη τέχνη, είχα σκεφτεί, επειδή θα ήταν βιοποριστικό επάγγελμα, ότι θα ασχοληθώ για να μπορέσω να ζήσω. Έπρεπε όμως να κάνουμε μια σχετική έρευνα, η οποία έρευνα τι έλεγε? Ότι σε αυτόν τον τόπο πρωταρχικών ρόλων παίζει ο πολιτισμός, θα έπρεπε να αρχίσω κάτι να δείχνω στον έξω κόσμο που έχει σχέση με τον πολιτισμό μας. Έκανα την έρευνα μου, είδα ότι άρχισε η κεραμική με τον γνωστό παραδοσιακό τρόπο να φτιάχνονται τα αντικείμενα που φτιάχνονταν, ότι σε διάφορες περιοχές φτιάχνονταν διάφορα πράγματα κτλ. Χαρακτηριστικά του τόπου, ας πούμε σαν ο Κόρνος, η Λάμπηθρος. Ναι, τέτοια που δυστυχώς, ας πούμε, της Αμοχώστου και της Λαπίθου ύστερα από το 1974 με την τουρκική εισβολή είχαν χαθεί, και όταν λέω ότι είχαν χαθεί, ακόμα και τα υλικά είχαν χαθεί που χρησιμοποιούσα για να φτιάξουν αυτά τα αντικείμενα. Ο πυλός, τα γυαλώματα, το ασπρόχωμα, αυτά όπως λέμε. Και άρχισα να βάζω τις βάσεις, δηλαδή να παίρνω μαθήματα, να λαμβάνω μέρος σε διάφορα σεμινάρια. Φαντάζομαι μελέτησες βιβλία, συγγράμματα, άλλο. Ναι, βεβαίως. Ήταν και μια εποχή που επέστρεψαν οι νέοι που ασχοληθήκαν με την τέχνη αυτή. Οι κεραμιστές καλλιτέχνες που σπούδασαν στο εξωτερικό και υπήρχε μια διαφορετική, ας πούμε, τοποθέτηση πάνω στα πράγματα. Νέες τεχνικές, αντιλαμβάνομαι. Νέες τεχνικές, νέες ιδέες κτλ. Σε αυτόν βεβαίως τον τομέα χρειαζόμαστε οπωσδήποτε βοήθεια, ειδικά οι πιο παλιοί, οι οποίοι εξεσπιτωθήκαν, έγιναν πρόσφυγες στην ίδια τους την πατρίδα. Στάθηκε, το κράτος βοήθησε στο να στηθεί. Επαναδραστηριοποιηθήκαν σε νέους χώρους, με νέα υλικά, με νέα υλικά, ναι. Με νέα υλικά. Νομίζω ότι η δεκαετία η οποία ήταν πολύ καλή, πώς θα το πω, πολύ ανθυρή, ήταν η δεκαετία του 90. Και του 80, προς το τέλος. Ναι, προς το τέλος του 80, αλλά πιο πολύ του 90, πριν να πάρει την Κατιούσα βέβαια, που εντάξει, εμείς επειδή ενδιαφερόμαστε και λόγω του συνδέσμου, μαθαίνουμε πιο πολλά πράγματα, ας πούμε, για τούτες τις καταστάσεις. Υπήρχαν πάρα πολλά εργαστήρια, ίσως εδεχόμαστε και τουρισμό με πιο καλή ποιότητα, μάλλον έτσι θα συνέβαινε. Οπότε, ας πούμε, ένας έψαχνε να αγοράσει προϊόν το οποίο έβγαινε που μέσα στους ντόπιους, που μέσα στους Κύπριους, που θα το έπαιρνε πίσω στην πατρίδα του και θα είχε μία ανάμνηση από το συγκεκριμένο χώρο. Δυστυχώς αυτά τα πράγματα άλλαξαν σε κάποια στιγμή λόγω του ότι άρχισαν να γίνονται από οπουδήποτε εισαγωγές, ανεξέλεκτες εισαγωγές, χωρίς να έχουν, ας πούμε, έναν περιορισμό. Οπότε έπληξε σοβαρά το επάγγελμα. Δηλαδή για αυτές οι βιοτεχνίες που ασχολούνταν με τον παραδοσιακό τρόπο, μια άρχισε να κλεί. Και εμείς σαν πιο προχωρημένη κεραμική, πιο καλλιτεχνική, αν θέλετε, δεν μπορώ να το προσδιορίσω, με διάφορες δραστηριότητες, είτε με
συνάξεις είτε με εκθέσεις εντός Κύπρου ή ακόμα και με προσπάθειες με εκθέσεις στο εξωτερικό, για να βγει κάτι το καλύτερο. Δηλαδή μετακινήθηκες που το παραδοσιακό, το επαναλαμβανόμενο χειροποίητων στα δικαστικά με μια πιο προσωπική πρόταση προς το κοινό. Ναι, ναι. Τι θεωρείς επιτυχία, ας πούμε, στη δουλειά σου? Ποιος ήταν ο σταθμός που καθόρισε το στίγμα, ας πούμε, της παραγωγής σου και της μετέπειτα εξέλιξης? Στη δουλειά μου και το τι θεωρώ εγώ επιτυχία είναι, νομίζω, πώς θα ολοκληρωθώ σαν άνθρωπος, σαν καλλιτέχνης που μέσα σε αυτήν τη δουλειά. Αλλά ταυτόχρονα μπορείς και κάποιος να ζει, επειδή είναι καθαρά βιοπαιριστικό επάγγελμα. Ναι. Όμως αντιλαμβάνομαι, για να πετύχεις τους στόχους, τους δικαστικούς, φαντάζομαι θα πρέπει να ανάπτυξες τεχνικές ή μελέτησες κάποια συγγράμματα για να μπορέσεις να αποδώσεις ακριβώς εκείνο που ήθελες να δείξεις στο κοινό. Βεβαίως. Και τούτον και με τη βοήθεια του συνδέσμου και με τις μελέτες τις προσωπικές και με επισκέψεις και στην Κύπρο και στο εξωτερικό, αλλά και πιο πολύ και με τις προσπάθειες του συνδέσμου που έκαμε, να φέρει κάποιους ανθρώπους, να δείξουν δική τους δουλειά. Αυτές είναι εμπειρίες πάρα πολλά χρήσιμες. Οι οποίες ήταν σταθμός. Ήταν σταθμός. Ποιες δυσκολίες αντιμετώπισες σαν επαγγελματίας, πέραν από κατασκευαστικά, ας πούμε, προβλήματα ή διλήμματα ή κάποιες ελλείψεις γνώσεων για ειδικές τεχνικές, όσον αφορά την πορεία των? Νομίζω βασικότατον πρόσκομμα, μπορώ να πω σε τούτον, είναι η οικονομική δυσκολία. Γιατί υπήρχε το ενδιαφέρον, θα μπορούσες, ας πούμε, να μάθεις πράγματα, αλλά όταν δεν έχεις το οικονομικό που μπορείς να στηριχτείς, είτε να δοκιμάσεις να αγοράσεις νέα υλικά, να φτιάξεις πράγματα. Να επενδύσεις ουσιαστικά. Να επενδύσεις ουσιαστικά σε αυτό το πράγμα. Η αγορά της Κύπρου ανταποκρίθηκε, υπήρχε ζήτηση, ας πούμε, φαντάζομαι δουλεύκετε σε τουριστικά καταστήματα που ήταν μια σύντομη περίοδος τουριστική που φαντάζομαι εκεί που... Τι να σου πω, όταν μιλούμε για την καλή δεκαετία που ανθούσε αυτό το επάγγελμα, αυτό το είδος, μιλούμε ότι οι πελάτες, βάρτε το σε εισαγωγικά, οι οποίοι ήταν, ξέρω εγώ, σε ξενοδοχειακά καταλήμματα που οι άλλοι πελάτες που είχαν καταστήματα και ήθελαν, τηλεφωνούσαν και έκαναν παράπονο, δηλαδή, μα γιατί δεν έβαλες σε μένα? Ναι. Ενώ εσύ έπρεπε να ακολουθήσεις μια τακτική, δηλαδή περάσαμε μιας απόστασης στο ένα στάδιο της υπέρμετρης ζήτησης κεραμικών αντικειμένων, φτάσαμε σήμερα στο σημείο όπου δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου ανταπόκριση. Ακριβώς. Εσείς τι κάνετε τώρα για να αντιμετωπίσετε τούτη την σοβαρότατη κρίση και την έλλειψη ζήτησης κεραμικών αντικειμένων? Προσπαθώ, εγώ τουλάχιστον, προσπαθώ έτσι με διάφορους τρόπους, είτε, ας πούμε, άτομα που έρχονται κοντά μου στο εργαστήρι μου, θέλουν να μάθουν, με ρωτούν αν δίνω μαθήματα, αυτό μπορώ να κάνω, το κάνω, αλλά αυτό είναι σε πολύ μικρή βάση. Δηλαδή υπάρχει ζήτηση που τους νέους αντιλαμβάνουν, μπορώ να πω ότι υπήρχε, τώρα όμως, αν θέλετε να φτάσουμε στις σημερινές εποχές, στη σημερινή εποχή, στενέψαν τα οικονομικά περιθώρια. Πάρα πολύ με την οικονομική κρίση και την παγκόσμια οικονομική κρίση και ειδικά η κρίση που έχουμε εδώ στην Κύπρο τώρα, δύσκολα τα πράγματα. Όσον αφορά εισηγήσεις, έστω δικές σας, έστω με συνάδελφους που οι συζητήσεις που κάνετε, εισηγήσεις για βελτίωση της προώθησης είτε της παραγωγής είτε βελτίωσης μέσα από μαθήματα, τι έκαμετε, ας πούμε, τι σκέφτεστε να κάνετε? Υπάρχει μέλλον, μπορεί να κρατηθεί ο τομέας στην κυπριακή κοινωνία? Εντάξει, είναι η δουλειά μας, είναι κάτι που
βασικά το αγαπούμε, θα το αφήσουμε στην μια μπάντα και να πούμε, ούτε καν μπορούμε να ασχοληθούμε και με κάτι άλλο. Αλλά θέλει πολύ περίσκεψη, μπορώ να πω. Θέλει ή και συλλογικά ακόμα με τους συναδέλφους να κάτσουμε να δούμε τι μπορεί να γίνει. Ίσως και μπορούμε να ξαναπροσπαθήσουμε με το κράτος ότι πρέπει να έρθει το κράτος αργώς. Το κράτος δηλαδή, μια εισήγηση που ακούστηκε, θα ήταν καλά να εντάξει το κράτος στην κεραμική σε διάφορα επίπεδα σχολείων, μέσης, δημοτικής, ανώτερης ή ακόμα και ειδικής εκπαίδευσης, για να διονυστεί και η τέχνη της κεραμικής μέσα στους νέους κυρίως. Ναι, σίγουρα αυτόν, αλλά είναι εδώ και λίγο καιρό που συζητείται αυτό το πράγμα, δεν βλέπω να γίνεται όμως κάτι. Και δεν βλέπω ότι θα είναι και στο άμεσο μέλλον. Εμείς πρέπει να επιβιώσουμε. Πρέπει κάτι οπωσδήποτε να κάνουμε. Ίσως μελετήσαμε κάποιους άλλους τρόπους διάθεσης των κεραμικών, μέσα από αγορές, μέσα από προώθηση, μέσα στους χώρους δουλειάς. Εννοείται που το παρελθόν μέχρι σήμερα, το τι κάναμε παλιά. Και σήμερα με τα νέα δεδομένα πρέπει να, ίσως μια ιδέα να ήταν να ψάχναμε νέους τρόπους προσέγγισης στους αγοραστές ή ξέρω εγώ εμείς να τους προσεγγίσουμε μέσα από έναν νέο τρόπο αγοράς που να είναι πιο συμφέρον και για αυτούς και για τους. Ναι, σίγουρα αυτός ο τρόπος θα πρέπει να. Ή κάτι παρεμφερές, όπως φαντάζομαι και εγώ και οι υπόλοιποι συναδέλφοι έχουν φύγει ίσως από μια πιο καλλιτεχνική δουλειά, ίσως πιο μεγάλα κομμάτια που δεν υπάρχει, που δεν είναι τόσο εύκολο να αγοραστούν από τον κόσμο. Εγώ νομίζω ότι στη φάση που είμαστε τώρα θα πρέπει να βρούμε τρόπους που να απευθυνόμαστε στο κυπριακό κοινό. Γιατί είναι τόσο δύσκολο είτε με εκθέσεις ας πούμε και δαπανηρών για να πάει κάποιος ας πούμε να εκθέσει τα προϊόντα του σε μια έκθεση στο εξωτερικό, που νομίζω ότι σαν άμεσος στόχος πρέπει να είναι η ντόπια αγορά. Δηλαδή απ' εδώ, γιατί είναι θέμα επιβίωσης πλέον. Εκτός από τις σκέψεις που κάναμε σε παζαράκια λαϊκής φύσεως ή φεστιβάλ τέτοια, νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει και μια υποστήριξη από τον ντόπιο πληθυσμό, δηλαδή ότι πρέπει να προτιμούνται τα κυπριακά προϊόντα. Νομίζω ότι η κυπριακή χειροτεχνία όπως εξελίχθηκε εξέχασε τον ρόλο που έπρεπε να παίξει και για τον λόγο που έπρεπε να υπάρχει. Δηλαδή ο λόγος ήταν που ιδρύθηκε σαν υπηρεσία ήταν για να βοηθήσει τους Κύπριους χειροτέχνες ύστερα από την προσφυγιά να σταθούν στα πόδια τους. Συνέχιζε και έπρεπε να συνεχίζει με αυτόν τον τρόπο, αλλά που κάπου στη συνέχεια έχασε τον προσανατολισμό της. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η ίδια κάνει παραγωγή, δεν σου επιτρέπει να βάλεις το όνομα σου κάτω από τα προϊόντα που φτιάχνεις. Είναι φυσικό, ας πούμε, να θέλει να μαζέψει κοντά της για τους δικούς της λόγους.